Επισκέφθηκα τα γραφεία της Χρυσής Αυγής και μίλησα με δύο στελέχη της οργάνωσης, τα οποία είναι πλέον βουλευτές του κόμματος. Θα ήθελα πάρα πολύ να τους ακούσετε, να τους δείτε και να τους γνωρίσετε, γιατί πριν τις εκλογές δεν είχαμε και την ευκαιρία να τις δούμε. Βλέπαμε μόνο τον κύριο Μιχαλολιάκου όπου τον βλέπαμε. Να τους δείτε, να τους γνωρίσετε, να ακούσετε τις απόψεις τους και ακούγοντας τα όσα ακούσατε, να θυμάστε ότι οι αγαπητοί κύριοι είναι μέλη του Ελληνικού Κοινοβουλίου πλέον. Παρακαλώ να το δούμε. Βρισκόμαστε στα κεντρικά γραφεία της Χρυσής Αυγής, στο κέντρο της Αθήνας, στην οδό Δελιγιάννη, και μαζί μου ο κύριος Ιωάννης Λαγός, βουλευτής πλέον στην Β' Πειραιά. Ο κύριος Ηλίας Κασιδιάρης στην Περιφέρεια Αττικής. Πιστεύετε ότι αυτό το 7% του ελληνικού λαού που σας ψήφισε είναι άνθρωποι που συμφωνούν με τις θέσεις σας, ή είναι και μια ψήφος διαμαρτυρίας προς τα μεγάλα κόμματα, προς το σύστημα, προς αυτό το οποίο ζει ο Έλληνας πολίτης αυτή τη στιγμή? Κοιτάξτε, εγώ είμαι της άποψης ότι όλος ο κόσμος που ψηφίζει και όλα τα κόμματα που ψηφίζει σίγουρα δεν είναι ιδεολογικά μαζί τους, έτσι. Αυτό είναι γεγονός. Εγώ θεωρώ ότι το περισσότερο ποσοστό από αυτό το 7% που μας ψήφισε μας πιστεύει, έχει δει ότι έχουμε παραμείνει πιστοί εδώ και πάρα πολλά χρόνια στις απόψεις και τις ιδέες μας. Η Χρυσή Αυγή δεν εμφανίστηκε τώρα, άσχετα αν κάποιοι την έμαθαν τώρα και κυρίως από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι είδαν ότι παραμένουμε πιστοί στις αρχές μας. Αυτό ήταν και ο λόγος που μας ψήφισαν. Σίγουρα υπάρχει και κάποια ψήφος διαμαρτυρίας μέσα, όπως και σε όλα τα υπόλοιπα κόμματα όμως. Υπάρχουν άνθρωποι που σας μαθαίνουν τώρα και σας μαθαίνουν επειδή είστε ένα κόμμα της Βουλής πλέον. Θα ήθελα λοιπόν να ξέρω πώς προσδιορίζεστε. Και το λέω αυτό διότι ακούσατε αρχηγούς κομμάτων να λένε ότι είστε νεοναζί. Ακούσατε άλλους να λένε ότι είσαστε η χειρότερη μορφή της ακροδεξιάς. Ακούσατε άλλους να λένε ότι είσαστε το αυγό του φιδιού. Τι είσαστε αυτή τη στιγμή, τι εκπροσωπείτε και πώς απαντάτε και σε αυτούς τους ισχυρισμούς? Επιστρέφουμε όλους αυτούς τους ανόητους χαρακτηρισμούς στους ανθρώπους του πολιτικού κατεστημένου που έφτασαν τη χώρα σε αυτό το άθλιο σημείο. Ας πάρουμε έναν θέλω. Οπότε έχετε την καλοσύνη. Νεοναζί είστε? Δεν είμαστε νεοναζί σε καμία περίπτωση. Δεν είμαστε φασίστες, δεν είμαστε ακροδεξιοί. Είμαστε Έλληνες εθνικιστές. Όταν λέτε Έλληνες εθνικιστές, θα θέλετε να μου το κάνετε λίγο πιο... Αγαπάμε την πατρίδα μας και θα αγωνιστούμε μέχρι τέλους για την αγάπη μας αυτή. Θέλουμε μια Ελλάδα ανεξάρτητη, αγωνιζόμαστε για εθνική ανεξαρτησία και λαϊκή κυριαρχία στην Ελλάδα. Αυτό δεν θα μπορούσε να το πει ένας οποιοσδήποτε Έλληνας? Τον κοιτάξτε να δείτε, και εγώ αγαπάω την πατρίδα μου, αλλά θεωρώ ότι δεν έχω καμία σχέση με τη Χρυσή Αυγή. Το λέω γιατί ακούγεται, ξέρετε, πολύ γενικό, και αν ρωτήσουμε όλους τους Έλληνες, το 95% θα μας πει τουλάχιστον εγώ αγαπάω την πατρίδα μου. Δεν θα μας πει κανένας εγώ δεν την αγαπάω. Ξέρετε γιατί η Χρυσή Αυγή καθιερώθηκε στη συνείδηση εκατοντάδων χιλιάδων Ελλήνων? Διότι όλοι κατάλαβαν ότι πέρα από τα λόγια η Χρυσή Αυγή συνδέεται και με πράξη. Να ξεκινήσουμε όμως να καταλάβει ο κόσμος την ιδεολογία σας για να δούμε και πώς τοποθετήσετε πάνω στα προβλήματα. Ρωτάω λοιπόν, ένα από τα χαρτιά τα οποία χρησιμοποίησαν και ένα από τα όπλα τα οποία χρησιμοποίησαν σε βάρος σας είναι απόψεις που είχε εκφράσει στο παρελθόν και ο κ. Μιχαλολιάκος, που είναι ο πρόεδρος του κόμματος, και χρησιμοποίησαν το περιοδικό της Χρυσής Αυγής στο παρελθόν. Έχουν φέρει λοιπόν μια σειρά από παλαιότερα περιοδικά τα οποία εμφανίζουν ύμνους για τον Αδόλφο Χίτλερ, ένα παράδειγμα. Λοιπόν, κανείς δεν έχει να πει για τη Χρυσή Αυγή ότι έχει καταχραστεί δημόσιο χρήμα. Κανείς δεν είχε να προσάψει το παραμικρό στα μέλη και τα στελέχη μας. Και ανακάλυψαν αυτή την ανόητη καραμέλα να εμφανίζουν ένα εξώφυλλο. Το οποίο εγώ δεν το είχα δει καν μέχρι να το εμφανίσετε εσείς και ενδεχομένως να το αμφισβητώ κιόλας. Λοιπόν, ο ελληνικός λαός δεν μάσησε. Το έχω εδώ, κύριε Κασιδιάρη. Εμείς και οι άνθρωποι με αυτή την ιδεολογία είναι αυτοί που πολέμησαν τότε και τον Χίτλερ και τη Γερμανία και τον επεκτατισμό τους. Εντάξει. Λοιπόν, το ίδιο θα κάναμε και εμείς. Είναι πολύ εύκολα τα πράγματα. Τώρα κάποιοι που θέλουν να μας κατηγορήσουν γιατί δεν έχουμε μπει στην ίδια διαδικασία να πιστεύουμε ότι μόνο ο Χίτλερ έφταιγε για το παγκόσμιο κακό που συνέβη στην ανθρωπότητα, αυτό δεν γίνεται. Έχουμε κάποιες άλλες απόψεις που πιστεύουν ότι φταίγανε και άλλοι άνθρωποι. Τη θέση σας για το μνημόνιο και τη μεγάλη κουβέντα που γίνεται αν η Ελλάδα πρέπει να παραμείνει στο ευρώ, δεν πρέπει να παραμείνει στο ευρώ. Η Ελλάδα καταρχάς πρέπει να κάνει δύο κινήσεις. Πρώτον, να καταγγείλει το μνημόνιο και άμεσα να προχωρήσει σε λογιστικό έλεγχο του δημοσίου χρέους της και όλων των δανειακών συμβάσεων που έχουμε υπογράψει από το 1974 μέχρι σήμερα. Η Ελλάδα είναι μια πλούσια χώρα. Ένα μέγιστο ζήτημα το οποίο από την πρώτη μέρα θα θέσουμε μέσα στο Κοινοβούλιο είναι τι γίνεται με την ελληνική αποκλειστική οικονομική ζώνη και με τα επιβεβαιωμένα κοιτάσματα πετρελαίου και φυσικού αερίου που βρίσκονται αποδεδειγμένα εντός της. Άλλωστε, θέλω να υπενθυμίσω σε όλους ότι από το 1973 το στρατιωτικό καθεστώς είχε ξεκινήσει να αντλεί πετρέλαιο από το Αιγαίο. Γεγονός που κατά την προσωπική μου γνώμη ήταν και ο λόγος της πτώσης του στρατιωτικού καθεστώτος. Σας άκουσα να λέτε στρατιωτικό καθεστώς. Θέλω να ρωτήσω ποια είναι η θέση του κόμματος, ποια είναι η θέση δική σας? Υπήρξε χούντα στην Ελλάδα? Υπήρξε επανάσταση? Τι υπήρξε? Υπήρξε κάποια μορφή διακυβέρνησης της χώρας, κάπως διαφορετική από τα δεδομένα που ίσχυαν μέχρι τώρα και τότε.
Αλλά το θέμα, εγώ θα σας αντιστρέψω αν θέλετε την ερώτηση και θα σας ρωτήσω αν είναι χούντα αυτή που ζούμε σήμερα. Γιατί για μένα αυτό που ζούμε σήμερα είναι χούντα. Πάντως, λέτε ότι δεν μασάτε τα λόγια σας και εδώ μου απαντάτε διπλωματικά, κύριε Λαγέ. Για ποιο πράγμα να σας απαντήσω? Ότι δεν μου δίνετε ξεκάθαρη απάντηση αν για σας το στρατιωτικό καθεστώς ήταν χούντα ή όχι. Χούντα με την έννοια, τι πάει να πει, ότι πήρανε τη διακυβέρνηση της χώρας. Όχι με τη βία. Με τη βία, ναι. Εμένα να σας πω κάτι, δεν έζησα τότε, δεν τα ξέρω τα γεγονότα, έτσι έχουν γίνει, το πήρε δια της βίας, αν θέλετε, αλλά για μένα, αν κάποιος πάρει τη διακυβέρνηση της χώρας δια της βίας και το μετατρέψει αυτό υπέρ της χώρας, δεν με πειράζει καθόλου. Εάν αύριο μια κυβέρνηση, ένα στρατιωτικό καθεστώς αναλάμβανε τη χώρα και έκανε καλά πράγματα για τη χώρα, εσείς θα το υποστηρίζετε? Κύριε Σρόιτερ, κοιτάξτε να δείτε. Εμείς είμαστε ένα πολιτικό κόμμα. Αν είχαμε τόση πολύ αγάπη όσο λέτε για τα στρατιωτικά καθεστώτα, δεν θα ήμασταν εδώ σε αυτά τα γραφεία να σας εκφράζουμε τις απόψεις μας. Θα ήμασταν με ένα Λέοπαρντ, θα ανεβαίναμε τη Λεωφόρο Ακαδημίας ανάποδα και θα καταλαμβάναμε τη Βουλή. Θέλω να έρθω λίγο στις θέσεις σας σε άλλα θέματα τα οποία θα κληθείτε να αντιμετωπίσετε στη Βουλή. Έχει η Χρυσή Αυγή θέσεις για την υγεία? Η Χρυσή Αυγή είναι το μόνο κόμμα που έχει θέσεις για την υγεία και λέμε πως είναι μια τεράστια κατάδια για τον ελληνικό λαό όταν είναι να εξεταστεί σε ένα δημόσιο νοσοκομείο να πρέπει να περιμένει στην ουρά με τους Πακιστανούς που έχουν διαλύσει τα δημόσια ταμεία και το δημόσιο σύστημα υγείας, οι οποίοι δεν πληρώνουν, ξέρετε. Νοσηλεύονται δωρεάν. Αυτός ο αλλοδαπός, δηλαδή, ο οποίος είναι στην ουρά και έχει πρόβλημα υγείας, δεν πρέπει να τύχει περίθαλψη? Αυτός ο αλλοδαπός δεν έχει σεβαστεί τους νόμους της χώρας μου, έχει μπει στη χώρα παράνομα, δεν υπάρχουν νόμιμοι μετανάστες στην Ελλάδα, όλοι μπαίνουν παράνομα. Επομένως, εφόσον αυτός δεν υπάρχουν και νόμιμοι μετανάστες, με την έννοια ότι είναι απόλυτα νόμιμοι, έχουν τα χαρτιά τους. Δεν υπάρχει νόμιμος μετανάστης για μας, κατά την άποψη δικιά μου τουλάχιστον, αν θέλετε. Εντάξει? Γιατί όλοι αυτοί που μπήκαν και γίνανε στην πορεία νόμιμοι είχαν μπει παράνομα. Κανείς δεν τους κάλεσε εδώ πέρα. Δεν είχαμε ανάγκη από τίποτα. Μπαίνανε παράνομα από τα σύνορα, κάνανε εισβολή πραγματική κατά χιλιάδες και μετά από κάποια χρόνια περάσανε κάποιοι διαφορετικοί νόμοι και αυτούς τους τότε παράνομους που μπήκαν αποφάσισαν να τους δώσουν κάποια χαρτιά. Είναι παράνομο αυτό. Την ίδια λογική θα σας έλεγε κάποιος, οι Έλληνες που πήγαν να δουλέψουν στη Γερμανία παράνομοι μετανάστες δεν ήταν? Και μετά ξεκίνησαν, δούλεψαν, εργάστηκαν, ζητούσε το επίσημο γερμανικό κράτος τότε. Δεν πήγαν να παραβιάσουν τα σύνορα της Γερμανίας και να μπαίνουν μέσα, να κλέβουν, να βιάζουν, να ελαττούν και μετά από 3 χρόνια να πάρουν ένα χαρτί το οποίο θα τους νομιμοποιήσει. Είναι όλοι έτσι, κύριε Λαγέ? Η συντριπτική πλειοψηφία. Υπάρχουν και κάποιοι που δεν είναι έτσι. Αλλά τι θα κάνουμε τώρα εμείς αυτή τη στιγμή? Εσείς τι πρόταση έχετε? Πώς μπορεί να λυθεί αυτό το θέμα άμεσα? Πώς να σταματήσουν να μπαίνουν? Πρώτο βήμα. Ναι. Το είπαμε και μας λιτζάρατε σε όλα τα κανάλια και δεν μας δώσατε και βήμα. Ναι. Λοιπόν, κλείνουμε τα σύνορα για τους παρανόμους. Δηλαδή? Ειδικές μονάδες του ελληνικού στρατού αναλαμβάνουν τη φύλαξη των συνόρων και από εκεί και πέρα επαναδιασπορά των ελληνικών ναρκοπαιδείων κατά προσωπικού. Παρακαλώ τον εισέλιο αρχηγό να σηκωθείτε, έτσι. Εγέρθω! Όλοι όρθιοι! Όρθιοι! Θέλω να πάω σε αυτό το περίφημο εγέρθητη, το οποίο το είδατε φαντάζομαι πάρα πολλές φορές στα ελληνικά μέσα ενημέρωσης, το είδατε σε ξένα ενημέρωσης, έγινε ακόμη και αντικείμενο σάτυρας από εκπομπές. Ο σεβασμός επιβάλλεται ή γεννιέται? Εσείς σαν άνθρωπος των μέσων μαζικής ενημέρωσης μας σεβαστήκατε ποτέ όλα αυτά τα χρόνια? Εσείς προσωπικά, κύριε Σρόιτερ? Δεν ξέρω. Εγώ ας πούμε ότι. Να σας πω. Ναι, όχι, πείτε μου. Θα σας απαντήσω. Που εκπροσωπώ το σεβαστήκατε ποτέ? Εγώ ας πούμε ότι δεν σας σεβάστηκα. Τον σεβασμό μπορείτε να μου τον επιβάλλετε ή πρέπει να τον δημιουργήσετε? Όχι, κύριε. Εμείς λειτουργούμε με κάποιους κανόνες και το βασικό είναι ότι η κίνηση αυτή που έγινε στη συγκεκριμένη συνέντευξη δεν είναι το μείζον. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Όχι, θα ήθελα να μου το λύσετε αυτό. Να μου το λύσετε. Αυτό τη διαδικασία. Το εγέρθητη. Όχι, να μου πείτε αν ο σεβασμός είναι κάτι το οποίο γεννιέται στον άνθρωπο. Δηλαδή, εμείς είμαστε αυτοί εδώ και συζητάμε. Μπορεί να με σέβεστε, μπορεί να μην με σέβεστε, μπορεί να σας σέβομαι, μπορεί να μην σας σέβομαι. Διακρίνεται έλλειψη σεβασμού προς το πρόσωπό σας? Καταλαβαίνετε αυτό? Όχι, το αντίθετο σας λέω. Ότι εμείς οι δύο συζητάμε. Είμαι το τέρας αυτό που παρουσιάζετε τόσα χρόνια? Εγώ προσωπικά δεν έχω παρουσιάσει εσάς σαν τέρας. Θέλω να σας πω, μπορώ να σας επιβάλλω να με σέβεστε? Δεν μπορώ να σας επιβάλλω. Στη συγκεκριμένη αίθουσα βρίσκονταν 20 δημοσιογράφοι και 30 μέλη του κόμματός μας. Ναι. Όπως γίνεται πάντα όπου υπάρχει συγκέντρωση μελών μας, δίνεται αυτό το παράγγελμα. Και η ένδειξη σεβασμού σηκωνόμαστε. Αυτό αφορά οποιονδήποτε αρχηγό? Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης εντέχνος με σκοπό να χτυπήσετε και πάλι τη Χρυσή Αυγή. Γιατί δεν έχετε από πού άλλο να μας πιάσετε. Ωραία. Αυτό θα αφορά κάθε πολιτικό αρχηγό. Θέλω να πω ότι όταν εσείς μπείτε στη Βουλή σε λίγες ημέρες και μπει στη Βουλή ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος είναι αρχηγός κόμματος, εσείς θα σηκωθείτε, κύριε Καστιδιάρη? Γιατί δεν θα σηκωθείτε? Όχι, σας ρωτάω. Με την έννοια ότι είναι και αυτός ένας αρχηγός κόμματος. Ναι, είναι αρχηγός ενός κόμματος. Ενός από τα κόμματα που είναι τόσα χρόνια μέσα στην Ελληνική Βουλή. Ναι. Γιατί μην μου πείτε τώρα ότι αυτοί ξαφνικά δεν φταίνει και φταίνει μόνο όλοι οι άλλοι? Πάμε να δούμε λίγο λοιπόν
το γεγονός της σάτυρας. Είστε υπέρ της σάτυρας καταρχήν? Να απαντήσω. Ναι. Απάντησα και σε έναν άλλο δημοσιογράφο όταν με ρώτησε αν θα ξαναέχουμε ανάλογα περιστατικά με εγέρθητη. Και του είπα ότι τα παραγγέλματα δεν θα είναι μόνο το εγέρθητη, θα είναι και το θέσεις για κάμψεις, όπως μας έλεγαν στο στρατό, γιατί σκεφτόμαστε πάνω απ' όλα τη φυσική κατάσταση των εκπροσώπων του τύπου. Και γέλασαν όλοι. Επομένως και εμείς είμαστε υπέρ της σάτυρας. Εσείς είστε πάρα πολύ κοντά στο σταθμό Λαρίσης και κάθε μέρα καταφθάνουν λαθρομετανάστες. Πώς την καθαρίσατε την περιοχή? Στήσαμε ένα πολυβόλο εδώ στον 3ο όροφο και αρχίσαμε να ρίχνουμε ρηπές. Έπεσαν οι πρώτοι και μετά οι άλλοι δεν ξανάρθαν. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Σας θυμίζω όμως ότι στο παρελθόν στήσατε κυνήγια στο κέντρο της Αθήνας. Μιλάτε για την περίπτωση της σφαγής του 44χρονου που εξομοίωσαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τη σφαγή ενός πατέρα που πήγε να δει το παιδί του με μερικές κλωτσιές που έπεσαν σε κάποιους Πακιστάνιους. Και μαχαιριές. Για μαχαιριές δεν γνωρίζω. Σας θυμίζω τα τηλεοπτικά πλάνα και είναι στη διάθεσή σας, τα οποία παίξανε σε όλο το. Τα έχω δει χιλιάδες φορές. Παρουσιάζεται ανθρώπους... ένας αλλοδαπός να τρέχει και κάποιοι να προσπαθούν να τον πιάσουν. Και ένα μαχαίρι, αν θυμάστε. Μαχαίρι. Όχι, δεν υπήρξε ποτέ μαχαίρι, δεν υπήρξε ποτέ τραυματίας, δεν υπάρχει καν δικογραφία για την υπόθεση αυτή. Δεν είστε καλά ενημερωμένοι. Είμαι απόλυτα ενημερωμένος και αν θέλετε, επειδή συζητάμε εδώ και αυτό το οποίο συζητάμε μπορούμε να το έχουμε και στην αέρα, το συγκεκριμένο πλάνο μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Να βρείτε λοιπόν ποιος είναι ο κάτοχος του μαχαιριού και με τη συνέντευξή σας. Να πάτε να τον καταγγείλετε στην αστυνομία και αν αποδείξετε ότι είναι μέλος της Χρυσής Αυγής, να καταδικαστώ και εγώ σαν ηθικός αυτούργος, αν θέλετε. Την ερχόμενη εβδομάδα δικάζεστε, κύριε Κασιδιάρη, αν δεν κάνω λάθος, στις 14 Μαΐου. Και δικάζεστε. Στις 6 Ιουνίου δικάζομαι. 6 Ιουνίου. Μάλιστα. Δικάζεστε λοιπόν για συνδρομή σε ληστεία, επικίνδυνες σωματικές βλάβες, παράνομη οπλοφορία και οπλοχρησία. Αφορά την επίθεση σε ένα καθηγητή στην Πανεπιστημιούπολη. Η δικογραφία λέει ότι οι δράστες αυτής της επίθεσης διέφυγαν με το αυτοκίνητό σας. Ναι, το πρώτο πράγμα που έκανα εγώ διαβάζοντας αυτή τη δικογραφία, διότι έπεσα από τα σύννεφα ασφαλώς, κατανόησα εξ αρχής, χωρίς να δω λεπτομέρειες, ότι είναι μια στημένη ιστορία. Το πρώτο πράγμα που έκανα είναι να δω ποιος είναι αυτός που με εμπλέκει. Και υπάρχει μια μαρτυρία μιας κυρίας μόνο, που πέφτει σε 15.000 αντιφάσεις και αυτά θα αποδειχθούν μεθαύριο. Και δεν θέλω να πω τώρα λεπτομέρειες. Και λέω, ποια μπορεί να είναι αυτή η κυρία η οποία με στέλνει να δικαστώ. Και απλά χτυπώντας το όνομά της στον ιστότοπο Google, είδα ότι είναι υψηλόβαθμος τέλεχος του συνασπισμού και συγκεκριμένα μέλος της εκλογικής του επιτροπής. Αυτό τα λέει όλα. Είστε εναντίον της βίας, και ρωτάω και τους δύο, όταν έχει να κάνει με λύσιμο διαφορών? Φιλελληνιστής, εγώ προσωπικά, με την έννοια του όρου που έχει ο κόσμος, δεν είμαι. Δεν πειράζουμε κανέναν, δεν προκαλούμε. Και αυτό σας το λέω γιατί. Γιατί τόσα χρόνια που υπάρχει η Χρυσή Αυγή, θα δείτε ότι όσο και να το ψάξετε, δεν θα βρείτε πουθενά που να έχουμε επιτεθεί, να έχουμε πειράξει ανθρώπους. Το αν εννοούμε... Τώρα να σας πω περιστατικά. Ναι. Τα βλέπετε. Μία παρένθεση μπορώ να ανοίξω. Ναι. Είχατε δεσμευτεί ότι θα μιλήσουμε για τις θέσεις του κόμματός μας. Και μιλάμε για τα επεισόδια που είχαν γίνει δεν έχουμε πρόβλημα, δεν έχουμε πρόβλημα. Αν σας ενοχλεί, έρθουμε στην ουσία όμως. Φαντάζομαι ναι. Δεν θα προλάβουμε να έρθουμε στην ουσία. Όχι, έχουμε όλο τον χρόνο. Αν σας ενοχλεί κάποια ερώτηση, μπορείτε να... Καμία ενόχληση, αλλά θέλω να δεσμευτείτε ότι θα προλάβουμε και να μιλήσουμε για τα ουσιαστικά. Θα μιλήσουμε για όλα τα θέματα της πολιτικής, δεσμεύομαι. Δεν είναι πολιτική. Το εγέρθητη, τα μαχαιρώματα των Αφγανών και τα επεισόδια. Δεν είναι πολιτική. Δεν ενδιαφέρει τον ελληνικό λαό σήμερα που πνίγεται. Το μαχαίρωμα των Αφγανών συνδέεται με τη λαθρομετανάστευση. Εν ολίγης, επιτρέψτε μου να θέτω εγώ τα ερωτήματα και εσείς απαντάτε σε ό,τι θέλετε. Σας διαβάζω κάτι. Και μου απαντάει όποιος νομίζει. Δεν έχουμε σκοπούς πολιτικάντικους. Ούτε και υποφέρουμε από το άγχος της κοινοβουλευτικής παρουσίας. Δεν αναζητούμε μία θέση κάτω από τον ψεύτικο ήλιο της δημοκρατίας. Αρνούμεθα τη δημοκρατία, αρνούμεθα την αρχή της πλειοψηφίας, αρνούμεθα την πολιτική του μάρκετινγκ, μένουμε πιστοί σε αυτό που πρεσβεύουμε. Συμφωνείτε με αυτή τη φράση? Συμφωνώ απόλυτα με αυτή τη φράση. Προφανώς πρόκειται για μια φράση από έντυπο της Χρυσής Αυγής. Όχι, είναι λόγος του κυρίου Μιχαλολιάκου. Ωραία, που έχει δημοσιευθεί και σε έντυπό μας. Ναι. Αλλά ο μοναδικός τρόπος να αλλάξουμε την κατάσταση στην Ελλάδα ήταν να κάνουμε πολιτική. Κάνουμε πολιτική για να αλλάξουμε την πατρίδα μας. Τι σημαίνει αρνούμε τη δημοκρατία, κύριε Κασιδιάρη? Αρνούμε τη δημοκρατία, δεν αρνούμε τη δημοκρατία υπό την έννοια αυτή με την οποία μας παρουσιάζεται στα κανάλια. Αρνούμε όμως ότι κάποιος άνθρωπος ο οποίος νοσηλεύεται σε ένα ψυχιατρίο μπορεί να έχει ακριβώς ισότιμη άποψη με εμένα. Δυστυχώς αυτό το σύστημα το οποίο υπάρχει σήμερα στην Ελλάδα δεν είναι δημοκρατικό. Δηλαδή τη φράση αρνούμεθα τη δημοκρατία, αρνούμεθα την αρχή της πλειοψηφίας. Αρνούμεθα την ψευτοδημοκρατία την οποία βιώνει σήμερα ο Έλληνας. 42 χρόνια μετά το θάνατο του Αδόλφου Χίτλερ, η σκέψη και η ψυχή μας είναι δοσμένη στη μνήμη του μεγάλου μας αρχηγού. Το λέω γιατί πριν είχατε μια πιο... Τι είναι αυτό το λίγο, κύριε Στρόιντερ? Ναι, βέβαια. Είναι αυτό εδώ, το άρθρο που λέγεται... Είναι φωτοτυπία, μου φέρετε Α4 φωτοτυπία εδώ πέρα για να μου πείτε τι ακριβώς. Έχει την υπογραφή του κ. Μιχαλολιάκου και αν θέλετε... Δείξτε μου την υπογραφή του κ. Μιχαλολιάκου. Δείξτε μου, έχετε ένα έντυπο εδώ και δείξτε μου την υπογραφή του κ. Μιχαλολιάκου. Πού είναι? Αμέσως σας δεν θα μου τη δείξετε. Αν μου επιτρέψετε να βρω την επόμενη σελίδα, θα σας τη δείξω. Παρακαλώ. Λοιπόν,
Δείτε εδώ σας παρακαλώ και αν με κάτι από αυτά διαφωνείτε, εγώ μπορώ να... Σας είπα για αυτό. Υπάρχουν 10 εκατομμύρια... Όχι, δείτε το κομμάτι του άρθρου και αν εσείς διαφωνείτε... Όχι, δεν υπάρχει υπογραφή του κ. Μιχαλολιάκου. Με τα άλλα κόμματα μέσα στη Βουλή θα συνεργαστείτε, δεν θα συνεργαστείτε, θα έρθετε σε επαφή, θα επιδιώξετε κοινές θέσεις σε κάποια πράγματα. Διότι ξέρετε και μέσα στην Βουλή γίνεται μια ζήμωση καθημερινή, ακόμα και στο εντευτήριο για παράδειγμα, θα είστε μαζί με τους υπόλοιπους. Εμείς μέσα στη Βουλή θα εκφράσουμε τις απόψεις μας, επιτέλους θα τις ακούσει ο κόσμος και δεν θα παίζουμε καράτε με τους άλλους βουλευτές, μην ανησυχείτε. Θα μπούμε μέσα με ένα πάρα πολύ μεγάλο όπλο, την αλήθεια. Θα πούμε την αλήθεια στους Έλληνες.